Καλημέρα σας. Με συγχωρείτε, μένετε εδώ? Ποια είστε εσείς και για πού οδεύετε? Λέω, μένετε εδώ? Για να βλέπετε ότι ανοίγω με το κλειδί και εισέρχομαι, εσείς τι λέτε, να μένω αλλού? Ή μπορεί να λείπουν οι ιδιοκτήτες και να σας είπα να έρθετε να ποτίσετε τα λουλούδια. Τι θέλετε, Δεσποινής? Να σας δείξω το καινούριο καταπληκτικό καθαριστικό φούρνο Φορνάλ. Διαλύει τα λίπη στη στιγμή και κάνει το φούρνο σας να λάμπει σαν καθρέφτης. Δηλαδή μπορείτε να βάφεστε και στο φούρνο σας. Να βάφομαι? Σε ποιον μιλάτε, Δεσποινής? Στον επίκορο καθηγητή της Βυζαντινολογίας μιλάτε? Όχι εσείς, η σύζυγός σας, η αραβωνιαστικιά σας, η γκόμενά σας. Δεν έχω αυτό το γκόμενα, πώς το λέτε, Δεσποινής. Μένετε μόνος? Όχι ακριβώς μόνος, μένω με μία, η οποία εντός ολίγου θα μείνει καμία, γιατί αλλάζει διεύθυνση, θα πάει προς νότια προάστια, Πειραιά, Νίκαια, Κορυδαλό. Τότε αφού θα μείνετε Μπακούρι, Εργένης, το φορνάλ σας είναι απαραίτητο, γιατί είναι απλό και πρακτικό. Ένα μόνο ψέκασμα αρκεί, δεν χρειάζεται ξεύγαλμα και είναι 2 σε 1. Και απολυματικό μαζί και καθαριστικό. Σκοτώνει όλα τα μικρόβια στη στιγμή, με ένα μόνο Σας παρακαλώ, αυτή τη στιγμή είμαι πολύ απασχολημένος με κάτι όλα τα μικρόβια με ένα μόνο με ένα μόνο Μα τότε να μου κάνετε αυτό το μαγικό για να μου αποδείξετε του λόγου του αληθές. Γιατί εγώ τα μικρόβια τα απεχθάνομαι. Για πάμε στην κουζίνα να μου δείξετε. Με ένα μόνο με ένα μόνο Ιδού ο φούρνος. Ψεκάστε! Η βαλίτσα. Γιατί τη βάζετε στο φούρνο, θα την ψήσετε? Όχι ακριβώς, μια γκαρσόνα θα ψήσω. Δεσποινής, φεύγουμε αμέσως, αγοράζω όλα τα φορνάλ. Μα εγώ θέλω να σας επιδείξω. Θα με επιδείξετε μια άλλη φορά, πάμε από την αυλή. Θέλω να σας επιδείξω. Μην είστε επιδειξίας, Δεσποινή.